Παιδιά, τούμπανο το πόδι, το δάχτυλάκι το μικρό μόβ. Μόλις έβγαλα πλάκα και περιμένω τα αποτελέσματα να μάθω. Το σπάσα, το στραμπούληξα, τι το καλό του κάνα. Κούτσα κούτσα για το σπίτι, παιδιά. Γιατί είναι ο σύζυγος μόνος με τα παιδιά. Τα παιδιά είναι, έχουν ζαβλακωθεί, είναι έτοιμα να πέσουν για ύπνο τώρα, να φάνε και να κοιμηθούν. Οπότε θα πάρω το λεωφορείο. Τα νέα είναι ότι το έχω ραγίσει, τα κατάφερα, μπράβο μου. Μου είχε δώσει εδώ ένα πολύ ωραίο, μια ωραία έκθεση εδώ. Πρέπει να πάω τη Δευτέρα στη γιατρό να μου γράψει αναρωτική. Αυτό το θετικό της ιστορίας. Μου πέρα πάρω παυσίπονα, να δέσω τα δύο δάχτυλα μαζί και σγά σγά θα περάσει. Αυτά. Τα κατάφερα. Πώς τα κατάφερα τώρα, ε? Τίποτα, παιδιά, έκανα δουλειά στο σπίτι. Και ως συνήθως εγώ στο σπίτι δεν φοράω παπούτσια, παντόφλες κλπ. Και το τράκαρα πάνω στο τραμπολίνο με δύναμη όμως. Το τραμπολίνο έχει μεταλλικά πόδια. Οπότε όπως καταλαβαίνετε του έκανα ζημιά, όχι αστεία. Λοιπόν, έτσι έγινε. Δεν θέλει και πολύ να γίνει. Λέω στην αρχή, εντάξει, το έχω χτυπήσει πάρα πολλές φορές τα μικρά μου τα δάχτυλα, τα έχω τσακίσει. Αλλά αυτή τη φορά καταλάβαινα ότι ο πόνος ήταν πολύ διαφορετικός. Με χτύπαγε ο πόνος σε σημεία που δεν με έχει ξαναπονέσει άλλη φορά. Το άφησα κανένα δύο ώρο, είδα ότι δεν. Λέω πρέπει να του έχω κάνει καλή ζημιά. Αναγκαστικά, νοσοκομείο. Και ειδού τα αποτελέσματα. Λοιπόν, περαστικά μου. Καλό Σαββατοκύριακο έχουμε σε όλους. Εγώ καλά θα περάσω. Με πτώουν τέτοια πράγματα γενικά. Οπότε πάξει, μια χαρά. Έχει ωραία μέρα, έχει ήλιο, δεν υπάρχει περίπτωση να κλειστώ μέσα. Ούτε ακλώ τη μοίρα μου. Πάξει, συμβαίνουν αυτά. Δεν είναι του θανατά, τρελαθούμε. Απλά εγώ ποτέ στη ζωή μου μέχρι στιγμής δεν έχω σπάσει ποτέ τίποτα και μου φαίνεται περίεργο αυτό. Έχω στραμπουλήξει άπειρες φορές πόδια, πόδια, γόνατα, στράγαλους, ό,τι θέλετε. Δεν έχω σπάσει ποτέ τίποτα, έρθει η σειρά μου λοιπόν. Βασικά δεν το έχω σπάσει, το έχω ψιλοραγίσει γιατί μου το δείξανε εκεί. Μου λένε μια πολύ αιχμηρή, μια πολύ, συγγνώμη, αχνή γραμμή φαινότανε. Μου λέει σπάσιμο δεν είναι, θα με πατήσουν τα ποδήλατα. Είναι ράγισμα. Μου λέει δεν είναι κάτι σοβαρό, δεν είναι κάτι σοβαρό, απλά πονάει, λέω, παιδιά.